Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ένας κώδικας μυστηρίων ξεκινά ξανά. Ένας κώδικας μυστηρίων τις ημέρες του Πάσχα. Είναι μια εκπομπή στην οποία θα σταθούμε σε ιδιαίτερα θέματα, όπως κάνουμε βεβαίως κάθε φορά με το φίλο και συνεργάτη το Γιάννη τον Κουντούρη από το Λος Άντζελες. Βέβαια έχουμε ένα θέμα λίγο με τη φωνή τη δική μου. Έχουμε λίγο έτσι κλείσιμο της φωνής, δεν πειράζει, εδώ είμαστε όμως. Θα μπορέσουμε να κάνουμε την εκπομπή. Με τον Γιάννη τον Κουντούρη σήμερα θα πούμε για τη λέσχη Bilderberg. Μάλιστα να πω ότι έχει γράψει και ένα άρθρο στο site το οποίο διαχειρίζεται ο Γιάννης ο Κουντούρης για τη λέσχη Bilderberg. Σημαντικά πράγματα, σημαντικά δεδομένα. Είναι γνωστό ότι πρόκειται για μια κλειστή λέσχη εκεί όπου παίρνονται αποφάσεις όποτε συνεδριάζει για το οικονομικό μέλλον του πλανήτη και όχι μόνο. Πολλοί έχουν προσδώσει και μια σφαίρα συνωμοσίας γύρω από τη λέσχη Bilderberg και μπορώ να πω από την προσωπική μου έρευνα ότι μάλλον δεν έχουν άδικο. Πραγματικά καλύπτεται από ένα πεμπλό μυστηρίου η λέσχη Bilderberg. Θα δούμε όμως και ένα εξίσου ενδιαφέρον θέμα, το θέμα που αφορά Ναζί, οι οποίοι κατέληξαν να γίνουν παράκτορες στη CIA. Για πρώτη φορά το αναδεικνύουμε στον κώδικα μυστηρίων. Θεωρώ ότι ο Γιάννης ο Κουντούρης είναι expert για να μας δώσει τα φώτα του πάνω στο θέμα αυτό, αλλά και στο άλλο θέμα για τη λέσχη Bilderberg. Γιάννη, καλησπέρα, ευχαριστώ που είσαι μαζί μας. Καλησπέρα Βασίλη και καλησπέρα σε όλους τους φίλους μας ακροατές και ακροάτριες. Σας έρχομαι από το Los Angeles σήμερα που έρχομαι 27 Απριλίου. Η ώρα εδώ είναι 12 το μεσημέρι. Μάλιστα. Ο καιρός πώς είναι? Ο καιρός είναι πολύ ωραίος. Σήμερα θα είναι περίπου 25 με 26 βαθμούς Κελσίου. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το θέμα της λέσχης Bilderberg, Γιάννη. Ναι. Καταρχάς, είναι πολλά αυτά που μπορούν να υποθούν για τη λέσχη αυτή, όπως είπα και εγώ στον πρόλογο. Πιο ειδικά εσύ έχεις γράψει τι ακριβώς? Λοιπόν, έχω γράψει πάρα πολλά άρθρα διαχρονικά για αυτή την περιβόητη μυστική λέσχη που λέγεται Bilderberg, που ιδρύθηκε το 1952 από τον πρίγκιπα Bernhard από την Ολλανδία. Και όλοι εμείς ξέρουμε ότι η συνθήκη του Maastricht έλαβε χώρα που στην Ολλανδία για την νομισματική ένωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έπαιξε τότε και ακόμη παίζει ένα μεγάλο ρόλο στην ενοποίηση όλων των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Prince Bernhard τότε είχε διαμορφώσει μια ομάδα που αποτελείται από ελιτιστές, είτε μιλάμε για παγκόσμιους ηγέτες διαφόρων χωρών, είτε μιλάμε για πρώην αξιωματούχους της νατσιστικής Γερμανίας. Και από τη στιγμή που κάποιοι ακούνε τέτοια πράγματα, αμέσως στο μυαλό τους πάνε δηλαδή στα δίθεν εγκλήματα των νατσιστών κατά των Εβραίων και όλα αυτά. Αυτό είναι άλλο θέμα. Όλοι εμείς ξέρουμε πολύ καλά βέβαια πως οι νατσιστές διέπραξαν φρικτά εγκλήματα εις βάρος του ελληνικού λαού εκείνη την εποχή και ο καθένας από εμάς έχει μια οικογενειακή ιστορία να μας πει πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά πάντως το θέμα μας είναι η λέσχη Bilderberg. Λοιπόν, στις 1η Ιουνίου του 2012, ένας από τους καλύτερους σε όλο τον κόσμο συγγραφείς για θέματα που αφορά τη λέσχη Bilderberg, μιλάω για τον κύριο Daniel Estulin, μίλησε στο RT, στο μεγάλο κανάλι RT, για αυτή την μυστική λέσχη. Και τότε μας παρήχε μερικά κρίσιμα σημεία, μερικές κρίσιμες πληροφορίες για αυτή την λέσχη. Και αυτή την εποχή, αν θυμάστε, η Ελλάδα περνούσε μια πάρα πολύ δύσκολη φάση με την Τρόικα, όπως περνάει και σήμερα. Λοιπόν, το πρώτο σημείο που είπε είναι ότι η λέσχη Bilderberg υπάρχει εδώ και τουλάχιστον 800 χρόνια. 800. Διότι παλιά λεγόταν η μαύρη αριστοκρατία της Βενετίας. Μάλιστα. Και έχω γράψει έχω αφαιρέσει ένα ειδικό απόσπασμα
σε αυτή την ιστορική αλήθεια, στο δικό μου βιβλίο «Ελληνική κρίση», για το γεγονός πως ήταν η μαύρη αριστοκρατία που συνέβαλε στην άλωση της Κωνσταντινούπολης σε συνεργασία με τους Οθωμανούς Τούρκους. Μάλιστα. Λοιπόν, η συναρχία, αυτό το λέμε στα αγγλικά Synarchy International, που ήταν ο πρόδρομος της Λέσχης Bilderberg, ιδρύθηκε από μια μασονική μυστική κοινότητα, ή μάλλον μυστική οργάνωση, ιδρύθηκε το 1770 περίπου, που αποτελούσε μια αντεπίθεση ενάντια στις αρχές με τις οποίες ιδρύθηκε η Αμερική. Η Bilderberg είχε τότε και ακόμα έχει για να μετατρέψει όλα τα έθνη του κόσμου σε μια μεγάλη, ας πούμε, κορπορατική οντότητα, ναι. Και αφού αναλάβουν τον χρηματοοικονομικό έλεγχο όλων των χωρών της γης, μετά θα μπορούν να ελέγξουν και όλους τους τομείς, δηλαδή τουλάχιστον της δυτικής κοινότητας και πάει λέγοντας. Η Λέσχη Bilderberg δεν είναι τίποτα άλλο εκτός από τον παλιό σύμμαχο του ΝΑΤΟ, ο οποίος μπορώ να πω συνασπισμός. Αποτελεί δηλαδή τον παλιό συνασπισμό του ΝΑΤΟ και οι δύο ομάδες διεθνείς, ας πούμε, φορείς υπάρχουν και σήμερα, δηλαδή υπάρχει ακόμα και το ΝΑΤΟ, αλλά ήταν ο Bilderberg που από την αρχή αποτελούσε την πρώτη μορφή του ΝΑΤΟ, και άνοιγε τότε, δηλαδή, στην πρώτη μορφή της Λέσχης Bilderberg όλοι οι προέδροι της Αμερικής και όλοι οι ηγέτες της κάθε χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και σήμερα. Δηλαδή σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί, ας πούμε, παγκόσμιοι ηγέτες, είτε μιλάμε από την Δύση, είτε μιλάμε, πρόσεξε, από την Ασία ή από την Ρωσία. Και η Ρωσία παίζει ρόλο στην Λέσχη Bilderberg, προσέξτε. Αυτό είναι σύμφωνα με τους καλύτερους συγγραφείς για το θέμα. Σήμερα όμως η Λέσχη Bilderberg έχει ως τα μέλη της όχι μόνο αυτούς τους παγκόσμιους ηγέτες, αλλά και τους διευθύνοντες σύμβολους όλων των μεγάλων εταιριών του κόσμου. Ανήκει στην Λέσχη Bilderberg βέβαια και οι μεγάλοι ελιτιστές όπως ο κ. George Soros, τα επιζώντα μέλη, ας πούμε, της οικογένειας Rothschild και πάει λέγοντας. Όλοι οι διεθνείς, όλοι οι ευρωπαϊκοί φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης εμπλέκονται στην Λέσχη Bilderberg, όπως το ΔΝΤ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Παγκόσμια Τράπεζα. Προσέξτε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να σημειώσουμε εδώ. Ναι. Γιάννη, κάτι άλλο το οποίο είναι σημαντικό σύμφωνα με ερευνητές είναι ότι η πρωτοκλασσάτα στελέχη αυτών των κλειστών μυστικών συνεδριάσεων της Bilderberg δηλαδή, είναι και μασόνοι οι περισσότεροι. Αυτό το έχουν γράψει πολλοί ιστορικοί ερευνητές και το λένε μέχρι και σήμερα πολλοί. Έχεις να πεις κάτι γι' αυτό εσύ? Ναι, όπως είπα πριν, η οργάνωση Synarchy International, δηλαδή στα αγγλικά μπορείς να το πεις η διεθνής συναρχία, ιδρύθηκε από τους μαρτινιστές μαρσόνους, και αυτή η οργάνωση ήταν δηλαδή ο πρόδρομος της Λέσχης Bilderberg. Ιδρύθηκε το 1770 στην Αγγλία και σε όλη την Ευρώπη και αποτελούσε την, ας πούμε, αντίβαρο προς τις θεμελιωτικές αρχές των θεμελιωτών πατέρων της
των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Όλα αυτά τα έχει καταγράψει, αυτά που σας λέω, τα έχει καταγράψει ο κύριος Daniel Etulin στο βιβλίο του Club Bilderberg, δηλαδή Λέσχη Bilderberg. Αλλά όπως έλεγα πριν, όλοι οι μεγάλοι ευρωπαϊκοί ηγέτες, πάρα πολλοί, καθώς και πάρα πολλοί παγκόσμιοι ηγέτες πολλών χωρών από όλο τον κόσμο ανήκουν στην Λέσχη Bilderberg. Όλοι οι μεγάλοι φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το Delta TAP, η Παγκόσμια Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, δημιουργήθηκαν από αυτή τη λέσχη, από τη λέσχη Bilderberg, μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μάλιστα. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό, ως συνέχεια των πολύ σημαντικών που μας λες, είναι ότι όπως διατείνονται, όπως λένε δημοσιογράφοι και άλλοι οι οποίοι έχουν θαραλέα φωνή, ποτέ δεν δίνονται τα πρακτικά, οι τελικές αποφάσεις αυτών που συζητιόνται στην Bilderberg, στη δημοσιότητα ή σε δημοσιογράφους ανεξάρτητους ή και στον κόσμο τον απλό. Πολλοί διαμαρτύρονται γι' αυτό και επίσης πάντοτε οι συνεδριάσεις πραγματοποιούνται σε διάφορες χώρες, όπως έχουν γίνει και στην Ελλάδα κάποιες στον Αστέρα Βουλιαγμένης πριν από χρόνια και αλλού, και ποτέ δεν είναι ανοιχτές για τον κόσμο. Απαγορεύεται και συνήθως είναι και περιφραγμένες με αστυνομία και αυστηρά μέτρα. Αυτά τα δύο, το ότι δεν δίνονται στη δημοσιότητα τα πρακτικά και ότι είναι ένα κλειστό κλαμπ και οι κοινοί θνητοί μέσα σε εισαγωγικά δεν επιτρέπεται να πλησιάσουν, δεν είναι παράδοξα, περίεργα, Γιάννη, και άσχημα? Όντως είναι, αδερφέ μου Βασίλη, όπως στην περίπτωση της επίσημης συνεδριάσεως της λέσχης Bilderberg στην Βουλιαγμένη της Αθήνας, που έλαβε χώρα από τις 14 Μαΐου έως τις 17 του μηνός του 2009. Ναι. Και εκείνη την εποχή γινόντουσαν πάρα πολλά περίεργα πράγματα. Υπήρχαν βέβαια πάρα πολλοί ακτιβιστές μαζί με κορυφαίους δημοσιογράφους και από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο που είχαν πάει εκεί να καλύψουν τα γεγονότα, και όλοι όσοι τολμούσαν να ζητήσουν από τις αρχές, δηλαδή είτε από την ελληνική αστυνομία, είτε από τους ειδικούς φρούρους που υπήρχαν εκεί, που ήταν από άλλες χώρες, είτε από μερικά στελέχη που βρισκόντουσαν δηλαδή έξω από το ξενοδοχείο Βουλιαγμένη. Αυτούς τους ανθρώπους, μιλάμε για χωρίτους δημοσιογράφους, τους συλλαμβάνανε και τους απήγαν και τους έφεραν σε ειδικά δηλαδή κέντρα, ειδικά κρατητήρια, ναι, κατάλαβα, όπου έμειναν για λίγο διάστημα. Αυτά τα πράγματα που συνέβηκαν τότε εις βάρος των δημοσιογράφων αποτελούσαν δηλαδή μεγάλο έγκλημα. Αλλά ποιοι ήταν οι Έλληνες πολιτικοί που είχαν παρευρεθεί τότε σε αυτήν τη λέσχη? Μιλάμε για τον κύριο Γιώργο Αλικοσκούφη, μιλάμε για τον Τάκη Αραπόγλου, τον Επίτροπο και Διευθύνοντο Σύμβολο της Εθνικής Τράπεζας της Ελλάδος. Ναι. Μιλάμε για την κύριο Ντόρα Μπακογιάννη, για τον Αλέξη Παπαχελά της εφημερίδας Καθημερινής, για τον Δημήτρη Παπεχολόπουλο, τον Διευθύνον Σύμβολο της εταιρείας Titan. Κατάλαβα. Να μην τους πούμε τώρα όλους, βέβαια, είναι πολύ, ξέρω. Ναι. Πάντως, να πω κάτι άλλο, ότι πριν από χρόνια ένας δημοσιογράφος, ο Τάσος Δαρβέρης, είχε γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Ελληνική συμμετοχή στη λέσχη Bilderberg» και έδειχνε και έγραφε ονόματα Ελλήνων, όπως μας είπες και εσύ, πολιτικών και ισχυρών που πήραν μέρος στη λέσχη, και μετά από κάποιο καιρό αυτός ο δημοσιογράφος έχασε τη ζωή του μυστηριωδώς. Κάποιοι είχαν πει ότι τον έφαγαν. Έχει συμβεί κάτι αντίστοιχο στην Αμερική ή αλλού που ξέρεις, κάποιοι που έγραψαν αποκαλυπτικά πράγματα για τη λέσχη Bilderberg να έχασαν μυστηριωδώς τη ζωή τους? Κοίταξε, υπάρχουν αρκετοί διάφοροι δημοσιογράφοι, ναι, εδώ στην Αμερική που έχουν καλύψει τα γεγονότα
των επίσημων συνεδριάσεων της Λέσχης Bilderberg, οι οποίοι έχουν πει κατά καιρούς ότι δέχτηκαν απειλές, δηλαδή για το γεγονός που τόλμησαν να κλείψουν δηλαδή τις συνεδριάσεις της Λέσχης Bilderberg, όπως ο κύριος Jim Tucker. Ο κύριος Jim Tucker ήταν ένας πεπειραμένος δημοσιογράφος από το γνωστό πρακτορείο ειδήσεων The American Free Press. Ναι. Και αυτός κάλυπτε την Λέσχη Bilderberg για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή από το 1990 περίπου μέχρι το 2013. Οπότε πέθανε. Ναι. Αλλά αυτός είχε πάρα πολλές ιστορίες να μας πει αυτό. Για το εάν κάποιος δημοσιογράφος δηλαδή δολοφονήθηκε, ας πούμε, για το γεγονός που κάλυπτε τα γεγονότα της Bilderberg, αυτό δεν το ξέρω. Αλλά σίγουρα όμως ο κύριος Jim Tucker είχε πάρα πολλά να μας πει και ακόμη έχει πάρα πολλά να μας πει εκ των υστέρων βέβαια. Διότι έγραψα ένα άρθρο για αυτόν και για το γεγονός που κάλυψε την συνεδρίαση της Λέσχης Bilderberg το 2009. Το άρθρο μου έχει σαν τίτλο «Ο Jim Tucker για Λέσχη Bilderberg και Ελλάδα». Και γράφω πως εκείνη την εποχή ο κύριος Jim Tucker, ο γνωστός δημοσιογράφος του πρακτορείου ειδήσεων The American Free Press, παρακολουθούσε τα γεγονότα από κοντά της Λέσχης Bilderberg που έλαβε χώρα στην Αθήνα. Και τότε αυτός μαζί με τους συνεργάτες του μάζευε πάρα πολλές σημαντικές πληροφορίες για το τι θα γινόταν, για το τι πραγματικά θα γίνει σε αυτή την επίσημη συνεδρίαση της Λέσχης Bilderberg. Ναι. Και αυτά τα πράγματα έχει καταγράψει στο βιβλίο του Jim Tucker's Bilderberg Diary, δηλαδή το βιβλίο συμπάντων δηλαδή του Jim Tucker για τη Λέσχη Bilderberg. Αλλά σε αυτό το άρθρο που έγραψα έβαλα ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ όπου έχω καταγράψει μερικά αποσπάσματα από το βιβλίο μου και τα μετέφρασα στα ελληνικά για τους Έλληνες. Ναι. Αλλά ο Jim Tucker εκείνη την εποχή ήταν καλεσμένος στο μεγάλο πρόγραμμα Infowars.com του γνωστού δημοσιογράφου Alex Jones. Και βγήκε σε αυτό το πρόγραμμα λίγες μέρες πριν την έναρξη της Bilderberg και είπε πάρα πολλά συγκλονιστικά πράγματα τα οποία έχουν επιβεβαιωθεί εκ των υστέρων. Με λίγα λόγια, το πρώτο σημείο που τόνιζε τότε ο κύριος Jim Tucker πριν από την έναρξη της Λέσχης Bilderberg ήταν ότι όλοι οι ελιτιστές θα γιορτάσουν, προσέξτε, την πρώτη οικονομική κρίση που ήταν ήδη σε εξέλιξη τότε. Και αυτό το πράγμα μας ακούγεται λίγο, ας πούμε, συγκλονιστικό και φρικτό κτλ. Αλλά όντως, σύμφωνα με τις πληροφορίες του Jim Tucker, αυτό συνέβη και εκείνη την εποχή. Και όπως γνωρίζουμε όλοι, η ελληνική κρίση δεν είχε ξεκινήσει ακόμα. Το δεύτερο σημείο που τόνισε τότε ο κ. Jim Tucker ήταν ότι θα δοθεί περισσότερη δύναμη στο ΔΝΤ και στην Παγκόσμια Τράπεζα για τον χειρισμό των οικονομικών υποθέσεων των χωρών, στις οποίες θα δώσει το ΔΝΤ χρηματοοικονομική αρρωγή εντός εισαγωγικών. Άρα, τι μας λέει αυτά τα πράγματα για την περίπτωση της κρίσης στην Ελλάδα? Ναι. Αυτά τα πράγματα μας λένε πολλά. Δηλαδή, μέχρι τότε το ΔΝΤ δεν είχε τη μεγάλη δύναμη που κατέχει σήμερα. Και γι' αυτό στίβουν εντός εισαγωγικών την Ελλάδα με έναν τρόπο απάνθρωπο,
και με τους όρους, και με όρους, προσέξτε, ψεύτικους και παράνομους, και τούτο μάλιστα σύμφωνα με την αρχική συμφωνία όλων των χωρών μελών του Ταμείου και του ίδιου του Ταμείου, όπου πήρε τότε, μιλάμε για το 1944, πήρε τότε η Ελλάδα ευνοϊκούς όρους από το Ταμείο, λόγω του ότι είχε δώσει πάρα πολλά χρήματα για την ίδρυση του ίδιου. Ναι, κατάλαβα. Η σύμφωνη αυτή είναι ακόμα σε ισχύ, προσέξτε. Είναι το Bretton Woods, πώς λέγεται. Ναι, μιλάμε για συμφωνία Bretton Woods, που έλαβε χώρα μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι. Και εκείνη την εποχή η Ελλάδα πήρε το δικαίωμα να αρχίσει να δανείζει επαόριστον, προσέξτε, να δανείζεται από το ΔΝΤ επαόριστον με ένα επιτόκιο 0,15%. Αλλά τι γίνεται όμως σήμερα μεταξύ Ελλάδας και ΔΝΤ? Η Ελλάδα δανείζεται τα χρήματα από το ΔΝΤ με ένα πάρα πολύ ψηλότερο επιτόκιο. Μιλάμε για τουλάχιστον 2,5% ή ακόμα και παραπάνω. Αλλά μέσα σε μια δεκαετία αυτός ο αριθμός θα έχει ανέβει σε περίπου 10%. Άρα αυτό σημαίνει θα είχε επιβαρυνθεί τόσο πολλά άλλα δισεκατομμύρια δολάρια το δημόσιο χρέος της Ελλάδος. Και όχι μόνο αυτό, το ΔΝΤ λέει πως η Ελλάδα πρέπει να τηρήσει τις δεσμεύσεις της απέναντι στο Ταμείο. Ναι. Αυτά είναι ψέματα και έγραψα χθες ένα διαφωτιστικότατο άρθρο για ακριβώς αυτό το θέμα. Μάλιστα. Γιάννη, πριν μίλησες για τη μαύρη αριστοκρατία, για το ότι έχει τουλάχιστον 800 χρόνια που υφίσταται η λέσχη Bilderberg, και για τη μαύρη αριστοκρατία έχουν γράψει και άλλοι συγγραφείς. Νομίζω έχει κάνει αναφορά και ο David Icke, ο οποίος έχει μιλήσει και για τη θεωρία των ερπετοειδών. Αλλά είχα διαβάσει και ένα βιβλίο του στρατηγού του Γεωργίου Αϊφαντή, ο οποίος έγραφε επίσης για το ότι ο κόσμος ελέγχεται από τη μαύρη αριστοκρατία που σχετίζεται με τη μασονία και κατά πολλούς με την παλαιά τάξη πραγμάτων. Και νομίζω ότι είναι σαν να σκιαγραφείς ένα παρασκήνιο που σχετίζεται και με την κρίση στην Ελλάδα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι στη λέσχη Bilderberg συμμετέχει και ο γνωστός Κίσιγκερ, ο οποίος έχει εμπλοκή σε πολλά θέματα που αφορούν στην Ελλάδα, από την Κύπρο μέχρι και νεότερες εξελίξεις, και βεβαίως σύμφωνα με πολλούς οι οποίοι λένε ότι έχουν φύγει από τα πλοκάμια της παγκοσμιοποίησης, από το 2000 τουλάχιστον οι επικυρίαρχοι ελίτ είχαν ως στόχο να δημιουργήσουν τεχνητές οικονομικές κρίσεις. Τι λες γι' αυτό? Νομίζω ότι ήταν αυτό που μας είπες πριν και εγώ το είπα τώρα και πιο παρασκηνιακά. Ναι, η μαύρη αριστοκρατία, η αρχοντιά, ιδρύθηκε το 1100 μετά Χριστόν στην περιοχή που λέγεται ακόμα και σήμερα Βενετία, δηλαδή η βόρεια της Ιταλίας. Ναι. Και αυτή η δυναστεία αποτελείται από τους πιο δυνατούς Χαζάρο-Εβραίους έμπορους σε όλο τον κόσμο, καθώς και τραπεζίτες. Και άρχισαν να διαμορφώνουν μια πάρα πολύ δυνατή δυναστεία, τότε οι Βενετοί, και μέσα σε λίγα χρόνια από τότε απέκτησαν μεγάλη, ας πούμε, δύναμη απέναντι στα άλλα γύρω κράτη, συμπεριλαμβανομένου και του Βυζαντίου, της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Και το 1300 είχαν φτάσει σε ένα σημείο που άρχισαν να κάνουν φοβερές δοσοληψίες σε συνεργασία με τους τότε αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το 1300 ο βασιλιάς της Βενετίας έκανε μια συμφωνία με τον τότε βασιλιά της Ελλάδας από την γνωστή βασιλική οικογένεια Καλέργη, όπου ο βασιλιάς του Βυζαντίου συμφώνησε στην πώληση πολλών ελληνικών νησιών στους Βενετούς. Και μόλις πήραν την εξουσία αυτών των νησιών
αυτό των νησιών στα χέρια τους, οι Βενετοί, άρχισαν αμέσως να υποδουλώνουν τους Έλληνες που βρίσκονται εκεί, σε αυτά τα νησιά. Μιλάμε για την Έξω, για την Κρήτη, για την Κύπρο, μιλάμε για μεγάλα ελληνικά νησιά. Άρα αυτό σημαίνει ότι εκείνη την εποχή ήδη άρχισε να υποδουλώνεται σε κάποιο βαθμό ο ελληνικός λαός, τουλάχιστον στα νησιά. Πάντοτε οι μεγάλες δυνάμεις που μισούν την Ελλάδα πάνε να χτυπήσουν, άμα θέλουν να καταλάβουν την Ελλάδα, πάνε πρώτα να χτυπήσουν τα νησιά, όπως κάνει και σήμερα, στις μεγάλες ροές λάθρομεταναστών στη Μυτιλήνη και σε άλλα ελληνικά νησιά. Αλλά η Βενετία, μετά από μερικά άλλα, ας πούμε, εκατοντάδες χρόνια, κατέφερε να γίνει μια υπερδύναμη στον κόσμο και δημιούργησε τις πρώτες μορφές και της αντικατασκοπίας. Γι' αυτό μπόρεσαν εκείνη την εποχή να αποτρέψουν την οποιαδήποτε επίθεση από το εξωτερικό εις βάρος της δικής τους χώρας, λόγω του ότι ήταν πανέξυπνοι στο παιχνίδι δηλαδή των μυστικών πληροφοριών και μπορούν να αντιπαριβάλλουν δηλαδή ένα έθνος έναντι σε ένα άλλο έθνος. Μάλιστα. Και ήταν φοβεροί σε αυτό το παιχνίδι και κανείς δεν μπορούσε τότε να τους αγγίξουν. Αλλά τελικά κατέφτασε η αυτοκρατορία της Βενετίας, αλλά η μαύρη αριστοκρατία όμως δεν χάθηκε. Έφυγε για αλλού, πήγε στη Γερμανία. Και εκείνη την εποχή, μιλάμε για το 1770 και εξής, την εποχή, θεμελίωσαν τη γνωστή μυστική κοινότητα των πεφωτισμένων. Η Ιλουμινάτη, ναι, το 1776, ναι. Ναι. Στο βιβλίο μου «Ελληνική κρίση» έγραψε, ο κύριος Henry Kissinger έγραψε την διδακτορική του διατριβή πάνω στη Βενετία και είπε πως όλα όσα γνωρίζει για τα πολιτικά, δηλαδή τα πολιτικά κόλπα και για τους τρόπους δηλαδή διπλωματίας που μεταχειρίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια, ας πούμε, της πολιτικής του καριέρας, αυτά τα έμαθε από το playbook της Βενετίας και ότι είχε σκοπό από το 1986 εξής να αναβιώσει την Βενετία, την μαύρη αριστοκρατία της Βενετίας σε συνεργασία με τους Rothschild από την Αγγλία. Ναι. Γιάννη, για να κλείσουμε το θέμα με τη Λέσχη Bilderberg και τα πολύ ενδιαφέροντα που μας λες, θέλω την προσωπική σου εκτίμηση, αν και μάλλον καταλάβαμε από αυτά που είπες. Βεβαίως προσεγγίζαμε πάντοτε τώρα με δεδομένα ιστορικά και δημοσιογραφικές αποδείξεις για την ύπαρξη της Bilderberg, αλλά θέλω την προσωπική σου εκτίμηση για να κλείσουμε, αν τελικά πιστεύεις ότι αυτή η Bilderberg και όλο αυτό το συνάφι το περίεργο αυτών των τύπων, των ελιτιστών, μπορεί να έχουν μερίδιο για τη δημιουργία της ελληνικής κρίσης. Εσύ τι λες ως Γιάννης Κουντούρης? Ναι, σύμφωνα πάλι με τον κύριο Jim Tucker, τον αείμνηστο δημοσιογράφο του American Free Press, έγραψε ότι στο βιβλίο του για τη Λέσχη Bilderberg, που δημοσιεύτηκε πριν από μερικά χρόνια, πριν προτού δηλαδή να πεθάνει ο ίδιος, ότι ήταν οι πεφωτισμένοι που παραβρέθησαν και αυτοί στην επίσημη συνεδρίαση της Λέσχης Bilderberg που έλαβε χώρα στην Αθήνα το 2001. Ναι. Και εκείνη την εποχή ήταν τόσο τσαντισμένοι, ας πούμε, με τον κύριο Κωνσταντίνο Καραμανλή, ώστε να φτάσουν σε ένα σημείο να του πούν ευθέως ότι εσείς, κύριε Καραμανλή, θα κρατηθείτε και θα αντικατασταθείτε από τον κύριο Γιώργο τον Παπανδρέο και αυτός θα αναλάβει τα ενία της χώρας και την Ελλάδα θα την οδηγήσει στην τωρινή οικονομική κρίση. Μόνο ο κύριος Τάκερ τόλμησε να γράψει τέτοια πράγματα για την Λέσχη Bilderberg τότε, αλλά όλα όσα
έγραψε αυτό στο βιβλίο του, όχι μόνο για αυτό το θέμα, αλλά και για το Δελτινιτά, ότι το Δελτινιτά θα έπαιρνε μεγαλύτερη, με περισσότερη δύναμη. Όπως μας είπες πριν, ναι. Τις οικονομικές μοίρες των χωρών. Αυτά τα έκτονες έχουν επαληφθεί σε ένα μεγάλο βαθμό, θα έλεγα. Μάλιστα. Οπότε το κλείνουμε το θέμα με την Bilderberg. Πάμε στο επόμενο θέμα. Έχεις ασχοληθεί με το ότι αρκετοί Ναζί με τη λήξη του πολέμου έγιναν πράκτορες στη CIA. Είναι γνωστό πάντως, Γιάννη, ότι αρκετοί εκ των επιστημόνων των Ναζί, αργότερα ακόμη και εγκληματίες πολέμου αν μπορεί να ήταν, πέρασαν στην επιρροή των Αμερικάνων ή των υπερδυνάμεων και μάλιστα οι πατέντες τους ή οι έρευνές τους χρησιμοποιήθηκαν, όπως ο Φον Μπράουν, ας πούμε, έτσι. Έτσι. Οπότε τι μπορούμε να πούμε. Ναι. Αυτό το θέμα είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν ερευνήσει πολύ. Και γι' αυτό σήμερα γίνεται γίνεται μεγάλη συζήτηση ανάμεσα σε πάρα πολλούς και ακαδημαϊκούς κύκλους και κύκλους της κυβέρνησης της Αμερικής και άλλων χωρών για το γεγονός πως τα πράγματα δεν ήταν τότε όπως μας τα λένε σήμερα. Ναι. Γι' αυτό έχουμε και το πεδίο της, αυτό που λέμε της μεταρρυθμισμένη δηλαδή παγκόσμιας ιστορίας. Αλλά θα σας δώσω όμως ένα γρήγορο παράδειγμα για να καταλάβετε. Εγώ το πέρασμένο Νοέμβριο έγραψα ένα άρθρο με τίτλο «Έγραφα κατοδότης των Ναζί». Υπήρξε ο μεγάλος εθνάρχης εντός εισαγωγικών, Κωνσταντίνος Καραμανλής. Και αυτό το έγγραφο που ανέφερε στο άρθρο μου ανήκει στην ίδια τη CIA. Και δημοσιεύτηκε μάλιστα στην επίσημη ιστοσελίδα της. Για ακριβώς αυτό το Γιάννη, μισό λεπτό. Είπες ότι για έγγραφο, σύμφωνα με το οποίο ποιος ήταν ο χρηματοδότης, ο Καραμανλής, είπες. Ναι. Είπα πως αυτό το έγγραφο που μιλάει ξεκάθαρα για το γεγονός πως υπήρξε καταδότης των Ναζί ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής. Καταδότης, είπες, καταδότης. Καταδότης. Ναι, μάλιστα. Ή μπορείς να πεις κατάσκοπος. Ναι. Ή σπούνιος. Ναι. Ανήκει στην ίδια τη CIA. Για κάποιο πάρα πολύ όλος περίεργος, η CIA προβαίνει σε μεγάλες αποκαλυπτικότατες διαρροές. Ναι. Για, ας πούμε, που αφορούν μεγάλα ιστορικά, ας πούμε, γεγονότα, αλλά αυτές οι διαρροές ανατρέπουν τα πάντα. Λένε πως δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν ήταν έτσι τα πράγματα όπως τα καταλαβαίνουμε ακόμη και σήμερα εμείς. Δηλαδή, προσπαθεί σιγά σιγά να μας πει πως μας έχουν πει ψέματα διαχρονικά όσον αφορά σε όλα αυτά τα μεγάλα ιστορικά γεγονότα. Και όταν βρήκα αυτό το άρθρο στην επίσημη ιστοσελίδα της CIA, όπου μιλάει ξεκάθαρα για τον κύριο Κωνσταντίνο Καραμανλή, έπαθα μεγάλη πλάκα. Δηλαδή λέει πως εκείνη την εποχή μιλάμε, όχι, πάμε πιο πίσω, πάμε στο 1962. Ναι. Εκείνη την εποχή ήταν σε εξέλιξη μεγάλη δίκη του πρώην υφιστάμενου του Αδόλφου Χίτλερ, Ναι. ο κύριος του κυρίου Adolf Eichmann. Και ο κύριος Adolf Eichmann τελικά τον κύριο Adolf Eichmann τον εκτέλεσαν τότε. Η μεγάλη επίσημη επιτροπή της δίκης Nuremberg. Αλλά αυτό όμως που έπρεπε
αναφέρει στη δίκη ήταν ένα απόρριτο έγγραφο, το οποίο μας παρήχε η CIA τελευταίως, όπου λέει τα εξής, ότι το όνομα του Πρωθυπουργού Κωνσταντίνο Καραμανλή περιλαμβάνεται πράγματι εις τον πίνακα των πρακτορών των γερμανικών αρχών κατοχής ως συνεργάτης του Μέρτεν εις την εξόντωση των Εβραίων. Έχει εμείνει αυτό το έγγραφο 16 Σεπτεμβρίου του 1962. Λοιπόν, εγώ έγραψα πως, δηλαδή, θα ήθελα δηλαδή να σας πω πως αυτά τα πράγματα που είπανε για τον Καραμανλή δεν έχουν επιβεβαιωθεί, διότι όσον αφορά δίθεν, ας πούμε, εξόντωση των Εβραίων από πλευράς των νατσιστών, αποδείξεις δεν υπάρχουν. Αποδείξεις για τους θάνατους περίπου 1 εκατομμυρίου Ελλήνων υπάρχουν. Όσον αφορά όμως τους Εβραίους, κατάλαβα τι λες. Και θα σας πω ένα γρήγορο παράδειγμα. Από το 1869, προσέξτε αυτή την ημερομηνία, έως το 1945, μιλάμε για ένα μεγάλο διάστημα. Ναι. Δεν είχε γεννηθεί ακόμα ο Χίτλερ, εντάξει. Καθ' όλο αυτό το διάστημα, ισχυρίζονται οι Εβραίοι ότι καθ' όλο αυτό το διάστημα πέθαναν από τους Γερμανούς 6 εκατομμύρια Εβραίοι. Ναι. Για να καταλάβετε δηλαδή με ποια, ας πούμε, τι είδους παραμύθια έχουμε να κάνουμε. Αυτό όμως είναι άλλο θέμα, αλλά πάντως έχουμε όμως ένα επίσημο έγγραφο ενός πολιτικού, ενός πρεσβευτή της ελληνικής κυβέρνησης, όπου λέει ξεκάθαρα πως υπήρξε καταδότης των νατσιστών ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό το πράγμα το έχει αναρτήσει στην επίσημη ιστοσελίδα της η ίδια η CIA. Αλλά πάμε όμως... Ναι, πες μου. Όχι, εντάξει, ακούω, ναι, απλώς αυτά που λες είναι εντυπωσιακά, ναι, εντάξει. Ναι, έχω πάρα πολλά άλλα να σας πω, όπως η περίπτωση ενός πρώην αξιωματούχου του γερμανικού Wolfhafsen SS, ναι, που υπήρξε ένας, ας πούμε, θρυλικός αξιωματικός του Χίτλερ κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος μετά τον πόλεμο βρέθηκε, δηλαδή εχμαλώθηκε, από τους Εβραίους, από την μυστική υπηρεσία της Μοσάντ, και αυτόν τον άνθρωπο, προσπαθώ να θυμηθώ το όνομα του, τέλος πάντων, τον εξεπίασαν και του είπανε ότι εσείς αφού ανήκατε δηλαδή στην νατσιστική Γερμανία, τότε θα πρέπει να μας κάνετε μια μεγάλη χάρη. Από εδώ και μπρος θα δουλέψετε για μας. Και αυτός έγινε στη συνέχεια ένας θρυλικός μυστικός πράκτορας της Μοσάντ, δηλαδή της Ισραηλής Μοσάντ. Και αυτόν τον άνθρωπο να τον σκοτώσουν, να του αποσπάσουν σημαντικές πληροφορίες για τα δίθεν εγκλήματα εις βάρος των Εβραίων. Αυτό δεν το έκαναν σε αυτόν οι Εβραίοι, αλλά τον έκαναν δηλαδή έναν, ας πούμε, πολύ εξελιγμένο, ας πούμε, πράκτορα, καθώς και δολοφόνο για έως από τη Μοσάντ. Καταλαβαίνω. Μια άλλη μεγάλη περίπτωση. Ναι. Εγώ έχω έναν πολύ καλό φίλο εδώ στο Λος Άντζελες που τον λένε, που ονομάζεται Chris Merkel. Ναι. Ο Chris είναι ένας γνωστός καθηγητής της ιατρικής, ενός μεγάλου επιστήμιου εδώ στο Λος Άντζελες. Αλλά αυτόν τον άνθρωπο όμως, τον Chris, τον γνώρισε για την πρώτη φορά το 2001. Ναι. Και όταν με είδε, είδε πως εγώ διάβαζα
κάποιο βιβλίο στα ελληνικά. Και με ακούμπησε στον ώμο και μου λέει, εσείς κύριε είστε Έλληνας? Και του λέω ναι είμαι. Και μου λέει, ο πατέρας μου ήταν λόγιος και δίδασκε την γερμανική φιλοσοφία σε Έλληνες φοιτητές στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών τη δεκαετία του 30 μέχρι την έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και του είπα ότι θα ήθελα δηλαδή να μάθω περισσότερα πράγματα για τη ζωή του πατέρα του. Ναι. Και σιγά σιγά άρχισε να μου εκμυστερεύεται βαθιά πράγματα, όπως το γεγονός ότι εκείνη την εποχή ο πατέρας του ήταν και αξιωματικός στο Ναζί. Αλλά δεν είχε ξεσπάσει ακόμη ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Προσέξτε. Και η μητέρα του ήταν λόγιος, καθώς και καθηγήτρια του Πανεπιστήμιου των Αθηνών. Και οι δύο, και ο άνδρας και η γυναίκα, μιλούσαν άριστα την ελληνική γλώσσα, και την αργαία αλλά και την καθομιλημένη γλώσσα. Είχαν δημοσιεύσει και κάτι βιβλία στην ελληνική γλώσσα. Αλλά όταν ξέσπασε όμως ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, πήρε απόφαση ο κύριος Μέρκελ, ο πατέρας δηλαδή του Χριστό, το πρώτο του όνομα ήταν Gottfried. Πήρε απόφαση να φύγει από την Ελλάδα με προορισμό της Αμερικής, διότι τον είχαν καλέσει τότε οι ανώτεροι του από τον στρατό της Γερμανίας να γυρίσει στην Γερμανία για να συμμετάσχει δηλαδή στο πόλεμο, μαζί δηλαδή με τους συστρατιώτες του, δηλαδή από τον νατσιστικό δηλαδή στρατό. Δεν ήθελα να το κάνει αυτό και έφυγε αμέσως και πήγε στην Αμερική και ζήτησε άσυλο. Μετά όμως τον κάνανε πράκτορα, έναν από τους πρώτους πράκτορες της CIA, η πολιτική αξιωματική της Αμερικής. Αντί αυτόν τον άνθρωπο να τον βάλουν φυλακή και να του κάνουν ανάκριση για το γεγονός που υπήρξε ψηλός αξιωματούχος της νατσιστικής Γερμανίας, τον κάνανε έναν από τους πρώτους πράκτορες της CIA. Γιάννη, και μου έδωσε ο κύριος έγγραφα που τα απέδειξαν όλα. Αυτό που καταλαβαίνω, που μας λες τώρα, είναι το εξής και μου θυμίζει και αναφορές και άλλων για το ρόλο που έπαιξε ουσιαστικά το ίδιο κατεστημένο με τους Ρότσιλντ και γενικότερα ισχυρούς, οι οποίοι λέγεται και έχει γραφτεί και το έχουν πει πολλοί ότι χρηματοδότησαν το Χίτλερ. Ότι δηλαδή ο ναζισμός και αυτό που δημιούργησε ο Χίτλερ ήταν ένα παραμάγαζο αυτών που κυβερνούν πραγματικά τον κόσμο. Είναι σαν να μας λες αυτά τώρα. Ναι, όντως είναι και έγραψα και ένα άλλο πάρα πολύ διαφωτιστικό άρθρο για ένα θέμα που σχετίζεται με το θέμα που συζητάμε σήμερα, σε συνεργασία με τον κύριο Ιωάννη Παπαζήση από τη Θεσσαλονίκη, για το γεγονός πως ήταν το ίδιο το FBI που διέρευσε στο κοινό πριν από μερικά χρόνια ένα απόρριτο έγγραφο της οργάνωσης που κοινοποιήθηκε, ας πούμε, το Σεπτέμβριο του 1945 μόνο σε άλλα γραφεία του FBI. Ήταν αυτό το έγγραφο για ένα πάρα πολύ, σχετικά με μια πάρα πολύ διαφωτιστική πληροφορία για το τι έγινε, τι απογίνηκε τελικά ο Φίρερ, ο Χίτλερ, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και σε αυτό το υπόμνημα του FBI λέει πως ο κύριος Χίτλερ δεν πέθανε, αλλά ξέφυγε από τη Γερμανία, τον είχαν δραπετεύσει από τη χώρα μερικοί υποστηρικτές του. Μετά αυτός μπήκε σε ένα μυστικό πλοίο και τον φέρανε, νομίζω ήταν μέχρι το σημείο των βράχων της Γιαλβράτας, πώς το λένε στα ελληνικά. Γιβραλτάρ, το Γιβραλτάρ λες. Μπράβο. Και από εκείνο το σημείο μπήκε σε ένα υποβρύχιο και
Λένε πολλά μέχρι και για την Αργεντινή, λένε, εντάξει. Ναι, μετά πήγε στην Αργεντινή, αλλά μέσα στο ίδιο άρθρο που έγραψα, λέω πως ήταν ο κύριος, ήταν ο πρώτος διοικητής της CIA που βοήθησε στην πηγάδευση του Χίτλερ για να φύγει από την Γερμανία με προορισμό την Αργεντινή. Έχουμε δηλαδή συγκλονιστικές, ας πούμε, αποκαλύψεις. Αυτό το γράφεις εσύ σε βιβλίο σου, εσύ, αυτό? Όχι, το έγραψα σε ένα άρθρο που έγραψα σε συνεργασία με τον κύριο Ιωάννη Παπαζήση για τον Χίτλερ. Αυτό μας είπες. Δεν θυμάμαι ακριβώς τον τίτλο, πώς το είχαμε βαπτίσει. Ο Αδόλφος Χίτλερ, ο τίτλος είναι «Ο Αδόλφος Ιακώβ», προσέξτε, Ιακώβ Χίτλερ πέθανε στην Αργεντινή σύμφωνα με το FBI στα βαθιά του γεράματα. Αλλά δεν μένουμε εδώ, διότι σύμφωνα και με τα αρχεία της επίσημης βιβλιοθήκης του Κογκρέσου ήταν ο παππούς του George W. Bush, ο Prescott Bush, σε συνεργασία με μια εβραϊκή τράπεζα από τη Νέα Υόρκη, Kunlo Bank, που χρηματοδότησαν τότε τον Χίτλερ κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Υπάρχει άλλα πάρα πολύ, ας πούμε, διαφωτιστικά στοιχεία που μπορούμε να προσφέρουμε στο ακροατήριό μας. Λοιπόν, Γιάννη, θα δώσουμε συνέχεια σε αυτά σε κάποια άλλη εκπομπή. Ολοκληρώνουμε σε αυτό το σημείο. Νομίζω μας είπες εντυπωσιακά και άκρως αποκαλυπτικά πράγματα για μια ακόμη φορά και σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Και εγώ σε ευχαριστώ, Βασίλη. Να είσαι καλά, λοιπόν, σε χαιρετώ. Καλή Ανάσταση σου εύχομαι, καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα σε σένα και όλους τους φίλους μας ακροατές. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα να δώσουμε συνέχεια και σε αυτό το θέμα. Αν και μας είπες πάρα πολλά, αλλά και σε άλλα. Να είσαι καλά, Γιάννη, σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Το ίδιο, επίσης. Γεια σου. Γεια και χαρά. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε αυτή την εκπομπή με τα δύο αυτά ιδιαίτερα θέματα με τον Γιάννη Κουντούρη. Όπως είπα, μια εκπομπή σε πασχαλινό, αν θέλετε, φόντο. Να πω κάτι τελευταίο πριν κλείσω για ένα βίντεο στο οποίο έκανα μια παρέμβαση σχετικά με την αρχαία τεχνολογία και το έχω δημοσιεύσει και στο κανάλι μου, στο κανάλι του Κώδικα Μυστηρίων, εκεί όπου ζήτησα και δικά σας σχόλια για την αρχαία τεχνολογία, για το αν μπορεί να αποδοθεί σε εισαγόμενο πολιτισμό από κάποιες δυνάμεις εκτός ανθρώπου ή καθαρά στον άνθρωπο, για την αρχαία τεχνολογία, κυρίως στην προκατακλυσμία που υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα σε όλο τον πλανήτη. Όντως έγιναν κάποια σχόλια και τους ευχαριστώ όλους, είτε σχόλια τα οποία να συμφωνούν είτε να διαφωνούν. Καλό είναι αυτό, να γίνεται διάλογος και η διαφωνία είναι καλή και θετική για να υπάρχει ένας ουσιαστικός διάλογος. Απλώς μου έγραψαν κάποιοι ότι σε ένα σημείο λες ότι η προσωπική σου άποψη είναι ότι υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις για εξωγήινους που μπορεί να έφεραν τον πολιτισμό και μετά μας λένε ότι η προσωπική σου άποψη είναι ότι το έκαναν αυτό το θαύμα της τεχνολογίας αυτής μόνο οι άνθρωποι. Να διευκρινίσω ότι μίλησα για το πρώτο κομμάτι για ισχυρές ενδείξεις και όχι αποδείξεις. Άλλο ένδειξη, άλλο απόδειξη. Υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις, σύμφωνα με καταγραφές και ευρήματα, για το ότι ίσως να έπαιζαν μέσα σε εισαγωγικά μπάλα στο παρελθόν και κάποιοι άλλοι εκτός ανθρώπων. Όμως επαρκείς αποδείξεις για αυτά δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν. Άρα άλλο ενδείξεις, άλλο αποδείξεις. Οπότε κατέληξα για να διευκρινίσω ότι υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις και ίσως και αποδείξεις ότι ο άνθρωπος, η ανθρωπότητα προόδευσε κάποτε στο παρελθόν και τα δημιούργησε όλα αυτά. Και αυτό είναι πιο λογικό να το δεχτεί κανείς, πιο εύκολο και πιο συμβατό για να οδηγηθεί και σε πιο ασφαλή συμπεράσματα. Αυτά για διευκρίνηση. Σας ευχαριστώ λοιπόν που μείνατε για μία ακόμη φορά μαζί μας και να πούμε ότι θα δώσουμε συνέχεια σε θέματα που αφορούν στην παγκόσμια κατάσταση και στη νέα τάξη και μετά τις εορτές του Πάσχα, αλλά και σε άλλα τα οποία αφορούν στην γκάμα του Κώδικα Μυστηρίων και στην έρευνα του μυστηρίου. Να είστε καλά, για χαρά. Ναι. Αλλά ο Jim Tucker εκείνη την εποχή ήταν καλεσμένος στο μεγάλο πρόγραμμα Infowars.com του γνωστού δημοσιογράφου Alex Jones. Και βγήκε σε αυτό το πρόγραμμα λίγες μέρες πριν την έναρξη και είπε πάρα πολλά συγκλονιστικά πράγματα τα οποία έχουν επιβεβαιωθεί εκ των υστέρων.
με λίγα λόγια, το πρώτο σημείο που τόνιζε τότε ο κύριος Jim Tucker πριν από την έναρξη της λέξης Bilderberg ήταν ότι όλοι οι ελιτιστές θα γιορτάσουν, προσέξτε, την πρώτη οικονομική κρίση που ήταν ήδη σε εξέλιξη τότε. Και αυτό το πράγμα μας ακούγεται λίγο, ας πούμε, συγκλονιστικό και φρικτό κτλ. Αλλά όντως, σύμφωνα με τις πληροφορίες του Jim Tucker, αυτό συνέβη και εκείνη την εποχή. Και όπως γνωρίζουμε όλοι, η ελληνική κρίση δεν είχε ξεκινήσει ακόμα. Το δεύτερο σημείο που τόνισε τότε ο κύριος Jim Tucker ήταν ότι θα δοθεί περισσότερη δύναμη στο ΔΝΤ και στην Παγκόσμια Τράπεζα για τον χειρισμό των οικονομικών υποθέσεων των χωρών, στις οποίες θα δώσει το ΔΝΤ χρηματοοικονομική αρρωγή εντός εισαγωγικών. Άρα, τι μας λέει αυτά τα πράγματα για την περίπτωση της κρίσης στην Ελλάδα? Ναι. Αυτά τα πράγματα μας λένε πολλά. Δηλαδή, μέχρι τότε το ΔΝΤ δεν είχε την μεγάλη δύναμη που κατέχει σήμερα. Και γι' αυτό στίβουν εντός εισαγωγικών την Ελλάδα με τρόπο απάνθρωπο και με τους όρους, προσέξτε, ψεύτικους και παράνομους, και τούτο μάλιστα σύμφωνα με την αρχική συμφωνία όλων των χωρών μελών του Ταμείου και του ίδιου του Ταμείου, όπου πήρε τότε, μιλάμε για το 1944, πήρε τότε η Ελλάδα ευνοϊκούς όρους από το Ταμείο, λόγω του ότι είχε δώσει πάρα πολλά χρήματα για την ίδρυση του ίδιου. Ναι, κατάλαβα. Η σύμφωνη αυτή είναι ακόμα σε ισχύ, προσέξτε. Είναι το Bretton Woods, πώς λέγεται. Ναι, μιλάμε για συμφωνία Bretton Woods που έλαβε χώρα μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι. Και εκείνη την εποχή η Ελλάδα πήρε το δικαίωμα να αρχίσει να δανείζει επαόριστον, προσέξτε, να δανείζεται από το ΔΝΤ επαόριστον με ένα επιτόκιο 0,15%. Αλλά τι γίνεται όμως σήμερα μεταξύ Ελλάδας και ΔΝΤ? Η Ελλάδα δανείζεται τα χρήματα από το ΔΝΤ με ένα πάρα πολύ ψηλότερο επιτόκιο. Μιλάμε για τουλάχιστον 2,5% ή ακόμα και παραπάνω. Αλλά μέσα σε μια δεκαετία αυτός ο αριθμός θα έχει ανέβει σε περίπου 10%. Άρα αυτό σημαίνει θα είχε επιβαρυνθεί τόσο πολλά άλλα δισεκατομμύρια δολάρια το δημόσιο χρέος της Ελλάδος. Και όχι μόνο αυτό, το ΔΝΤ λέει πως η Ελλάδα πρέπει να τηρήσει τις δεσμεύσεις της απέναντι στο Ταμείο. Αυτά είναι ψέματα και έγραψα χθες ένα διαφωτιστικότατο άρθρο για ακριβώς αυτό το θέμα. Μάλιστα. Γιάννη, πριν μίλησες για τη μαύρη αριστοκρατία, για το ότι έχει τουλάχιστον 800 χρόνια που υφίσταται η λέσχη Bilderberg, και για τη μαύρη αριστοκρατία έχουν γράψει και άλλοι συγγραφείς. Νομίζω έχει κάνει αναφορά και ο David Icke, ο οποίος έχει μιλήσει και για τη θεωρία των ερπετοειδών. Αλλά είχα διαβάσει και ένα βιβλίο του στρατηγού του Γεωργίου Αϊφαντή, ο οποίος έγραφε επίσης για το ότι ο κόσμος ελέγχεται από τη μαύρη αριστοκρατία που σχετίζεται με τη μασονία και κατά πολλούς με την παλαιά τάξη πραγμάτων. Και νομίζω ότι είναι σαν να σκιαγραφείς ένα παρασκήνιο που σχετίζεται και με την κρίση στην Ελλάδα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι στη λέσχη Bilderberg συμμετέχει και ο γνωστός Kissinger, ο οποίος έχει εμπλοκή σε πολλά θέματα που αφορούν στην Ελλάδα, από την Κύπρο μέχρι και νεότερες εξελίξεις. Και βεβαίως σύμφωνα με πολλούς οι οποίοι λένε ότι έχουν φύγει από τα πλοκάμια της παγκοσμιοποίησης, από το 2000 τουλάχιστον οι επικυρίαρχοι ελίτ είχαν ως στόχο να δημιουργήσουν τεχνητές οικονομικές κρίσεις. Τι λες γι' αυτό? Νομίζω ότι ήταν αυτό που μας είπες πριν και εγώ το είπα τώρα και πιο παρασκηνιακά. Ναι, η μαύρη αριστοκρατία, η Αρχοντιά, ιδρύθηκε το 1100 μετά Χριστόν
στην περιοχή που λέγεται ακόμα και σήμερα Βενετία, δηλαδή η βόρεια της Ιταλίας. Ναι. Και αυτή η δυναστεία αποτελείται από τους πιο δυνατούς Χαζάρο-Εβραίους έμπορους σε όλο τον κόσμο, καθώς και τραπεζίτες. Και άρχισαν να διαμορφώνουν μια πάρα πολύ δυνατή δυναστεία, τότε οι Βενετοί, και μέσα σε λίγα χρόνια από τότε απέκτησαν μεγάλη, ας πούμε, δύναμη απέναντι στα άλλα γύρω κράτη, συμπεριλαμβανομένου και του Βυζαντίου, της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Και το 1300 είχαν φτάσει σε ένα σημείο που άρχισαν να κάνουν φοβερές δοσοληψίες σε συνεργασία με τους τότε αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το 1300 ο βασιλιάς της Βενετίας έκανε μια συμφωνία με τον τότε βασιλιά της Ελλάδας από την γνωστή βασιλική οικογένεια Καλέργη, όπου ο βασιλιάς του Βυζαντίου συμφώνησε στην πώληση πολλών ελληνικών νησιών στους Βενετούς. Και μόλις πήραν την εξουσία αυτών των νησιών στα χέρια τους, οι Βενετοί άρχισαν αμέσως να υποδουλώνουν τους Έλληνες που βρίσκονται εκεί, σε αυτά τα νησιά. Μιλάμε για την Έξω, για την Κρήτη, για την Κύπρο, μιλάμε για μεγάλα ελληνικά νησιά. Άρα αυτό σημαίνει ότι εκείνη την εποχή ήδη άρχισε να υποδουλώνεται σε κάποιο βαθμό ο ελληνικός λαός, τουλάχιστον στα νησιά. Πάντοτε οι μεγάλες δυνάμεις που μισούν την Ελλάδα πάνε να χτυπήσουν, άμα θέλουν να καταλάβουν την Ελλάδα, πάνε πρώτα να χτυπήσουν τα νησιά, όπως κάνει και σήμερα, τις μεγάλες ροές λάθρομεταναστών στη Μυτιλήνη και σε άλλα ελληνικά νησιά. Αλλά η Βενετία, μετά από μερικά άλλα, ας πούμε, εκατοντάδες χρόνια, κατέφερε να γίνει μια υπερδύναμη στον κόσμο και δημιούργησε τις πρώτες μορφές και της αντικατασκοπίας. Γι' αυτό μπόρεσαν εκείνη την εποχή να αποτρέψουν την οποιαδήποτε επίθεση από το εξωτερικό εις βάρος της δικής τους χώρας, λόγω του ότι ήταν πανέξυπνοι στο παιχνίδι δηλαδή των μυστικών πληροφοριών και μπορούν να αντιπαριβάλλουν δηλαδή ένα έθνος έναντι σε ένα άλλο έθνος. Μάλιστα. Και ήταν φοβεροί σε αυτό το παιχνίδι και κανείς δεν μπορούσε τότε να τους αγγίξουν. Αλλά τελικά κατέφτασε η αυτοκρατορία της Βενετίας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ένας κώδικας μυστηρίων ξεκινά ξανά. Ένας κώδικας μυστηρίων τις ημέρες του Πάσχα. Είναι μια εκπομπή στην οποία θα σταθούμε σε ιδιαίτερα θέματα, όπως κάνουμε βεβαίως κάθε φορά με το φίλο και συνεργάτη το Γιάννη τον Κουντούρη από το Λος Άντζελες. Βέβαια έχουμε ένα θέμα λίγο με τη φωνή τη δική μου. Έχουμε λίγο έτσι κλείσιμο της φωνής, δεν πειράζει, εδώ είμαστε όμως. Θα μπορέσουμε να κάνουμε την εκπομπή. Με το Γιάννη τον Κουντούρη σήμερα θα πούμε για τη λέσχη Bilderberg. Μάλιστα να πω ότι έχει γράψει και ένα άρθρο στο site το οποίο διαχειρίζεται ο Γιάννης ο Κουντούρης για τη λέσχη Bilderberg. Σημαντικά πράγματα, σημαντικά δεδομένα. Είναι γνωστό ότι πρόκειται για μια κλειστή λέσχη εκεί όπου παίρνονται αποφάσεις όποτε συνεδριάζει για το οικονομικό μέλλον του πλανήτη και όχι μόνο. Πολλοί έχουν προσδώσει και μια σφαίρα συνωμοσίας γύρω από τη λέσχη Bilderberg και μπορώ να πω από την προσωπική μου έρευνα ότι μάλλον δεν έχουν άδικο. Πραγματικά καλύπτεται από ένα πευλό μυστηρίου η λέσχη Bilderberg. Θα δούμε όμως και ένα εξίσου ενδιαφέρον θέμα, το θέμα που αφορά Ναζί, οι οποίοι κατέληξαν να γίνουν παράκτορες στη CIA. Για πρώτη φορά το αναδεικνύουμε στον κώδικα μυστηρίων. Θεωρώ ότι ο Γιάννης ο Κουντούρης είναι expert για να μας δώσει τα φώτα του πάνω στο θέμα αυτό, αλλά και στο άλλο θέμα για τη λέσχη Bilderberg. Γιάννη, καλησπέρα, ευχαριστώ που είσαι μαζί μας. Καλησπέρα Βασίλη και καλησπέρα σε όλους τους φίλους μας ακροατές και ακροάτριες. Σας έρχομαι από το Los Angeles σήμερα που έρχομαι 27 Απριλίου. Η ώρα εδώ είναι 12 το μεσημέρι. Μάλιστα. Ο καιρός πώς είναι?
Ο καιρός είναι πολύ ωραίος. Σήμερα θα είναι περίπου 25 με 26 βαθμούς Κελσίου. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το θέμα της λέσχης Bilderberg, Γιάννη. Ναι. Καταρχάς, είναι πολλά αυτά που μπορούν να υποθούν για τη λέσχη αυτή, όπως είπα και εγώ στον πρόλογο. Πιο ειδικά εσύ έχεις γράψει τι ακριβώς? Λοιπόν, έχω γράψει πάρα πολλά άρθρα διαχρονικά για αυτή την περιβόητη μυστική λέσχη που λέγεται Bilderberg, που ιδρύθηκε το 1952 από τον πρίγκιπα Bernhard από την Ολλανδία. Και όλοι εμείς ξέρουμε ότι η συνθήκη του Maastricht έλαβε χώρα που στην Ολλανδία για την νομισματική ένωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έπαιξε τότε και ακόμη παίζει ένα μεγάλο ρόλο στην ενοποίηση όλων των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Prince Bernhard τότε είχε διαμορφώσει μια ομάδα που αποτελείται από ελιτιστές, είτε μιλάμε για παγκόσμιους ηγέτες διαφόρων χωρών, είτε μιλάμε για πρώην αξιωματούχους της νατσιστικής Γερμανίας. Και από τη στιγμή που κάποιοι ακούνε τέτοια πράγματα, αμέσως στο μυαλό τους πάνε δηλαδή στα δίθεν εγκλήματα των νατσιστών κατά των Εβραίων και όλα αυτά. Αυτό είναι άλλο θέμα. Όλοι εμείς ξέρουμε πολύ καλά βέβαια πως οι νατσιστές διέπραξαν φρικτά εγκλήματα εις βάρος του ελληνικού λαού εκείνη την εποχή και ο καθένας από εμάς έχει μια οικογενειακή ιστορία να μας πει πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά πάντως το θέμα μας είναι η λέσχη Bilderberg. Λοιπόν, στις 1η Ιουνίου του 2012, ένας από τους καλύτερους σε όλο τον κόσμο συγγραφείς για θέματα που αφορά τη λέσχη Bilderberg, μιλάω για τον κύριο Daniel Stulin, μίλησε στο RT, στο μεγάλο κανάλι RT, για αυτή την μυστική λέσχη. Και τότε μας παρήχε μερικά κρίσιμα σημεία, μερικές κρίσιμες πληροφορίες για αυτή την λέσχη. Και αυτή την εποχή, αν θυμάστε, η Ελλάδα περνούσε μια πάρα πολύ δύσκολη φάση με την Τρόικα, όπως περνάει και σήμερα. Λοιπόν, το πρώτο σημείο που είπε είναι ότι η λέσχη Bilderberg υπάρχει εδώ και τουλάχιστον 800 χρόνια. 800. Διότι παλιά λεγόταν η μαύρη αριστοκρατία της Βενετίας. Μάλιστα. Και έχω γράψει έχω αφαιρέσει ένα ειδικό απόσπασμα σε αυτή την ιστορική αλήθεια στο δικό μου βιβλίο «Ελληνική κρίση», για το γεγονός πως ήταν η μαύρη αριστοκρατία που συνέβαλε στην άλωση της Κωνσταντινούπολεως σε συνεργασία με τους Οθωμανούς Τούρκους. Μάλιστα. Λοιπόν, η συναρχία, αυτό το λέμε στα αγγλικά Synarchy International, που ήταν ο πρόεδρος της λέσχης Bilderberg, ιδρύθηκε από μια μασονική μυστική κοινότητα, ή μάλλον μυστική οργάνωση, ιδρύθηκε το 1770 περίπου, που αποτελούσε μια αντεπίθεση ενάντια στις αρχές με τις οποίες ιδρύθηκε η Αμερική. Η Bilderberg είχε τότε και ακόμα έχει για να μετατρέψει όλα τα έθνη του κόσμου σε μια μεγάλη, ας πούμε, κορπορατική οντότητα, και αφού αναλάβουν τον χρηματοοικονομικό έλεγχο όλων των χωρών της γης, μετά θα μπορούν να ελέγξουν και όλους τους τομείς, δηλαδή τουλάχιστον της δυτικής κοινότητας και πάει λέγοντας. Η λέσχη Bilderberg δεν είναι τίποτα άλλο εκτός από τον παλιό σύμμαχο του ΝΑΤΟ.
ο οποίος σύμμαχος, όχι σύμμαχος, ναι, μπορώ να πω συνασπισμός. Αποτελεί δηλαδή τον παλιό συνασπισμό του ΝΑΤΟ και οι δύο ομάδες διεθνείς, ας πούμε, φορείς υπάρχουν και σήμερα, δηλαδή υπάρχει ακόμα και το ΝΑΤΟ, αλλά ήταν ο Bilderberg που από την αρχή αποτελούσε την πρώτη μορφή του ΝΑΤΟ και άνοιγε τότε, δηλαδή, στην πρώτη μορφή της λέσχης Bilderberg όλοι οι προέδροι της Αμερικής και όλοι οι ηγέτες της κάθε χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και σήμερα. Δηλαδή σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί, ας πούμε, παγκόσμιοι ηγέτες, είτε μιλάμε από την Δύση, είτε μιλάμε, πρόσεξε, από την Ασία ή από την Ρωσία. Και η Ρωσία παίζει ρόλο στην λέσχη Bilderberg, προσέξτε. Αυτό είναι σύμφωνα με τους καλύτερους συγγραφείς για το θέμα. Σήμερα όμως η λέσχη Bilderberg έχει ως τα μέλη της όχι μόνο αυτούς τους παγκόσμιους ηγέτες, αλλά και τους διευθύνοντες σύμβολους όλων των μεγάλων εταιριών του κόσμου. Ανήκει στην λέσχη Bilderberg βέβαια και οι μεγάλοι ελιτιστές όπως ο κ. George Soros, τα επιζώντα μέλη, ας πούμε, της οικογένειας Rothschild και πάει λέγοντας. Όλοι οι διεθνείς, όλοι οι ευρωπαϊκοί φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης εμπλέκονται στην λέσχη Bilderberg, όπως το ΔΝΤ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Παγκόσμια Τράπεζα. Προσέξτε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να σημειώσουμε εδώ. Ναι. Γιάννη, κάτι άλλο το οποίο είναι σημαντικό σύμφωνα με ερευνητές είναι ότι η πρωτοκλασσάτα στελέχη αυτών των κλειστών μυστικών συνεδριάσεων της Bilderberg δηλαδή είναι και μασόνοι οι περισσότεροι. Αυτό το έχουν γράψει πολλοί ιστορικοί ερευνητές και το λένε μέχρι και σήμερα πολλοί. Έχεις να πεις κάτι γι' αυτό εσύ? Ναι, όπως είπα πριν, η οργάνωση Synarchy International, δηλαδή στα αγγλικά μπορείς να το πεις η Διεθνής Συναρχία, ιδρύθηκε από τους μαρτινιστές μαρσόνους και αυτή η οργάνωση ήταν δηλαδή ο πρόδρομος της λέσχης Bilderberg. Ιδρύθηκε το 1870 στην Αγγλία και σε όλη την Ευρώπη και αποτελούσε την, ας πούμε, αντίβαρο προς τις θεμελιωτικές αρχές των θεμελιωτών πατέρων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Όλα αυτά τα έχει καταγράψει, αυτά που σας λέω, τα έχει καταγράψει ο κ. Daniel Etulin στο βιβλίο του Club Bilderberg, δηλαδή η λέσχη Bilderberg. Αλλά όπως έλεγα πριν, όλοι οι μεγάλοι ευρωπαϊκοί ηγέτες, πάρα πολλοί, καθώς και πάρα πολλοί παγκόσμιοι ηγέτες πολλών χωρών από όλο τον κόσμο ανήκουν στην λέσχη Bilderberg. Όλοι οι μεγάλοι φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το ΔΝΤ, η Παγκόσμια Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, δημιουργήθηκαν από αυτή τη λέσχη, από τη λέσχη Bilderberg, μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μάλιστα. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό, ως συνέχεια των πολύ σημαντικών που μας λες, είναι ότι όπως διατείνονται, όπως λένε δημοσιογράφοι και άλλοι οι οποίοι έχουν θαραλέα φωνή, ποτέ δεν δίνονται τα πρακτικά, οι τελικές αποφάσεις αυτών που συζητιόνται στην Bilderberg, στη δημοσιότητα ή σε δημοσιογράφους ανεξάρτητους ή και στον κόσμο τον απλό. Πολλοί διαμαρτύρονται γι' αυτό και επίσης πάντοτε οι συνεδριάσεις πραγματοποιούνται σε διάφορες χώρες, όπως έχουν γίνει και στην Ελλάδα κάποιες στον Αστέρα Βουλιαγμένης πριν από χρόνια και αλλού, και ποτέ δεν είναι ανοιχτές για τον κόσμο. Απαγορεύεται και συνήθως είναι και περιφραγμένες με αστυνομία και αυστηρά μέτρα. Αυτά τα δύο, το ότι δεν δίνονται στη δημοσιότητα τα πρακτικά και ότι είναι ένα κλειστό κλαμπ και οι κοινοί θνητοί μέσα σε εισαγωγικά δεν επιτρέπεται να πλησιάσουν, δεν είναι
παράδοξα, περίεργα, Γιάννη, και άσχημα? Όντως είναι, αδερφέ μου Βασίλη, όπως στην περίπτωση της επίσημης συνεδριάσεως της λέξης Bilderberg στην Βουλιαγμένη της Αθήνας, που έλαβε χώρα από τις 14 Μαΐου έως τις 17 του μηνός του 2009. Ναι. Και εκείνη την εποχή γινόντουσαν πάρα πολλά περίεργα πράγματα. Υπήρχαν βέβαια πάρα πολλοί ακτιβιστές μαζί με κορυφαίους δημοσιογράφους και από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο που είχαν πάει εκεί να καλύψουν τα γεγονότα, και όλοι όσοι τολμούσαν να ζητήσουν από τις αρχές, δηλαδή είτε από την ελληνική αστυνομία, είτε από τους ειδικούς φρούρους που υπήρχαν εκεί, που ήταν από άλλες χώρες, είτε από μερικά στελέχη που βρισκόντουσαν δηλαδή έξω από το ξενοδοχείο Βουλιαγμένη. Αυτούς τους ανθρώπους, μιλάμε για χωρίτους δημοσιογράφους, τους συλλαμβάνανε και τους απήγαν και τους έφεραν σε ειδικά δηλαδή κέντρα, ειδικά κρατητήρια, ναι, κατάλαβα, έμειναν για λίγο διάστημα. Αυτά τα πράγματα που συνέβηκαν τότε εις βάρος των δημοσιογράφων αποτελούσαν δηλαδή μεγάλο έγκλημα. Αλλά ποιοι ήταν οι Έλληνες πολιτικοί που είχαν παρευρεθεί τότε σε αυτήν τη λέσχη? Μιλάμε για τον κύριο Γιώργο Αλικοσκούφη, μιλάμε για τον Τάκη Αραπόγλου, τον Επίτροπο και Διευθύνοντο Σύμβολο της Εθνικής Τράπεζας της Ελλάδος. Ναι. Μιλάμε για την κυρία Δώρα Μπακογιάννη, για τον Αλέξη Παπαχελά της εφημερίδας Καθημερινής, για τον Δημήτρη Παπαχολόπουλο, τον Διευθύνον Σύμβολο της εταιρείας Titan. Κατάλαβα. Να μην τους πούμε τώρα όλους, βέβαια, είναι πολύ, ξέρω. Ναι. Πάντως, να πω κάτι άλλο, ότι πριν από χρόνια ένας δημοσιογράφος, ο Τάσος Δαρβέρης, είχε γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Ελληνική συμμετοχή στη λέσχη Bilderberg» και έδειχνε και έγραφε ονόματα Ελλήνων, όπως μας είπες και εσύ, πολιτικών και ισχυρών που πήραν μέρος στη λέσχη, και μετά από κάποιο καιρό αυτός ο δημοσιογράφος έχασε τη ζωή του μυστηριωδώς. Κάποιοι είχαν πει ότι τον έφαγαν. Έχει συμβεί κάτι αντίστοιχο στην Αμερική ή αλλού που ξέρεις, κάποιοι που έγραψαν αποκαλυπτικά πράγματα για τη λέσχη Bilderberg να έχασαν μυστηριωδώς τη ζωή τους? Κοίταξε, υπάρχουν αρκετοί διάφοροι δημοσιογράφοι, ναι, εδώ στην Αμερική που έχουν καλύψει τα γεγονότα των επίσημων συνεδριάσεων της λέσχης Bilderberg, οι οποίοι έχουν πει κατά καιρούς ότι δέχθηκαν απειλές, δηλαδή για το γεγονός που τόλμησαν να καλύψουν δηλαδή τις συνεδριάσεις της λέσχης Bilderberg, όπως ο κύριος Jim Tucker. Ο κύριος Jim Tucker ήταν ένας πεπειραμένος δημοσιογράφος από το γνωστό πρακτορείο ειδήσεων The American Free Press. Ναι. Και αυτός κάλυπτε την λέσχη Bilderberg για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή από το 1970 περίπου μέχρι το 2013. Οπότε πέθανε. Ναι. Αλλά αυτός είχε πάρα πολλές ιστορίες να μας πει αυτό. Για το εάν κάποιος δημοσιογράφος δηλαδή δολοφονήθηκε, ας πούμε, για το γεγονός που κάλυπτε τα γεγονότα της Bilderberg, αυτό δεν το ξέρω. Αλλά σίγουρα όμως ο κύριος Jim Tucker είχε πάρα πολλά να μας πει και ακόμη έχει πάρα πολλά να μας πει εκ των υστέρων βέβαια. Διότι έγραψα ένα άρθρο για αυτόν και για το γεγονός που κάλυψε την συνεδρίαση της λέσχης Bilderberg το 2009. Το άρθρο μου έχει σαν τίτλο «Ο Jim Tucker για λέσχη Bilderberg και Ελλάδα». Και γράφω πως εκείνη την εποχή ο κύριος Jim Tucker
ο γνωστός δημοσιογράφος του πρακτορείου ειδήσεων, The American Free Press, παρακολουθούσε τα γεγονότα από κοντά της λέσχης Bilderberg που έλαβε χώρα στην Αθήνα. Και τότε αυτός μαζί με τους συνεργάτες του μάζευε πάρα πολλές σημαντικές πληροφορίες για το τι θα γινόταν, για το τι πραγματικά θα γίνει σε αυτή την επίσημη συνεδρία της λέσχης Bilderberg. Ναι. Και αυτά τα πράγματα έχει καταγράψει στο βιβλίο του Jim Tucker's Bilderberg Diary, δηλαδή το βιβλίο συμπάντων δηλαδή του Jim Tucker για τη λέσχη Bilderberg. Αλλά σε αυτό το άρθρο που έγραψα έβαλα ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ όπου έχω καταγράψει μερικά αποσπάσματα από το βιβλίο μου και τα μετέφρασα στα ελληνικά για τη μαύρη αριστοκρατία, όμως δεν χάθηκε. Έφυγε για αλλού, πήγε στη Γερμανία. Και εκείνη την εποχή, μιλάμε για το 1770 και εξής, την εποχή, θεμελίωσαν τη γνωστή μυστική κοινότητα των πεφωτισμένων. Η Ιλουμινάτη, είναι το 1776, ναι. Ναι. Στο βιβλίο μου «Ελληνική κρίση» έγραψε, ο κύριος Henry Kissinger έγραψε την διδακτορική του διατριβή πάνω στη Βενετία και είπε πως όλα όσα γνωρίζει για τα πολιτικά, δηλαδή τα πολιτικά κόλπα και για τους τρόπους δηλαδή διπλωματίας που μεταχειρίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια, ας πούμε, της πολιτικής του καριέρας, αυτά τα έμαθε από το playbook της Βενετίας. Και ότι είχε σκοπό από το 1986 εξής να αναβιώσει την Βενετία, την μαύρη αριστοκρατία της Βενετίας, σε συνεργασία με τους Rothschild από την Αγγλία. Ναι. Γιάννη, για να κλείσουμε το θέμα με τη λέσχη Bilderberg και τα πολύ ενδιαφέροντα που μας λες, θέλω την προσωπική σου εκτίμηση, αν και μάλλον καταλάβαμε από αυτά που είπες. Βεβαίως προσεγγίζαμε πάντοτε τώρα με δεδομένα ιστορικά και δημοσιογραφικές αποδείξεις για την ύπαρξη της Bilderberg, αλλά θέλω την προσωπική σου εκτίμηση για να κλείσουμε, αν τελικά πιστεύεις ότι αυτή η Bilderberg και όλο αυτό το συνάφι, το περίεργο αυτών των τύπων, των ελιτιστών, μπορεί να έχουν μερίδιο για τη δημιουργία της ελληνικής κρίσης. Εσύ τι λες, ως Γιάννης Κουντούρης? Ναι, σύμφωνα πάλι με τον κύριο Jim Tucker, τον αείμνηστο δημοσιογράφο του American Free Press, έγραψε ότι στο βιβλίο του για τη λέσχη Bilderberg, που δημοσιεύθηκε πριν από μερικά χρόνια, προτού δηλαδή να πεθάνει ο ίδιος, ότι ήταν οι πεφωτισμένοι που παραβρέθησαν και αυτοί στην επίσημη συνεδρία της λέσχης Bilderberg που έλαβε χώρα στην Αθήνα το 2001. Ναι. Και εκείνη την εποχή ήταν τόσο τσαντισμένοι, ας πούμε, με τον κύριο Κωνσταντίνο Καραμανλή, ώστε να φτάσουν σε ένα σημείο να του πούν ευθέως ότι εσείς, κύριε Καραμανλή, θα κρατηθείτε και θα αντικατασταθείτε από τον κύριο Γιώργο τον Παπανδρέο και αυτός θα αναλάβει τα ενία της χώρας και την Ελλάδα θα την οδηγήσει στην τωρινή οικονομική κρίση. Μόνο ο κύριος Jim Tucker τόλμησε να γράψει τέτοια πράγματα για την λέσχη Bilderberg τότε, αλλά όλα όσα έγραψε αυτό στο βιβλίο του, όχι μόνο για αυτό το θέμα, αλλά και για το Δελτινιτάφ, ότι το Δελτινιτάφ θα έπαιρνε μεγαλύτερη, με περισσότερη δύναμη. Όπως μας είπες πριν, ναι. Τις οικονομικές μοίρες των χωρών. Αυτά τα έκτονες έχουν επαληφθεί σε ένα μεγάλο βαθμό, θα έλεγα. Μάλιστα. Οπότε το κλείνουμε το θέμα με την Bilderberg. Πάμε στο επόμενο θέμα. Έχεις ασχοληθεί με το ότι αρκετοί Ναζί με τη λήξη του πολέμου
έγιναν πράκτορες στη CIA. Είναι γνωστό πάντως, Γιάννη, ότι αρκετοί εκ των επιστημόνων των Ναζί, αργότερα ακόμη και εγκληματίες πολέμου αν μπορεί να ήταν, πέρασαν στην επιρροή των Αμερικάνων ή των υπερδυνάμεων και μάλιστα οι πατέντες τους ή οι έρευνές τους χρησιμοποιήθηκαν, όπως ο Φον Μπράουν, ας πούμε, έτσι. Έτσι. Οπότε τι μπορούμε να πούμε. Ναι. Αυτό το θέμα είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν ερευνήσει πολύ. Και γι' αυτό σήμερα γίνεται γίνεται μεγάλη συζήτηση ανάμεσα σε πάρα πολλούς και ακαδημαϊκούς κύκλους και κύκλους της κυβέρνησης της Αμερικής και άλλων χωρών για το γεγονός πως τα πράγματα δεν ήταν τότε όπως μας τα λένε σήμερα. Ναι. Γι' αυτό έχουμε και το πεδίο της, αυτό που λέμε της μεταρρυθμισμένη δηλαδή παγκόσμιας ιστορίας. Αλλά θα σας δώσω όμως ένα γρήγορο παράδειγμα για να καταλάβετε. Εγώ το πέρασμένο Νοέμβριο έγραψα ένα άρθρο με τίτλο «Έγραφα κατοδότης των Ναζί». Υπήρξε ο μεγάλος εθνάρχης εντός εισαγωγικών Κωνσταντίνος Καραμανλής. Και αυτό το έγγραφο που ανέφερε στο άρθρο μου ανήκει στην ίδια τη CIA. Και δημοσιεύτηκε μάλιστα στην επίσημη ιστοσελίδα της. Για ακριβώς αυτό το Γιάννη, μισό λεπτό. Είπες ότι για έγγραφο, σύμφωνα με το οποίο ποιος ήταν ο χρηματοδότης, ο Καραμανλής, είπες. Ναι. Είπα πως αυτό το έγγραφο που μιλάει ξεκάθαρα για το γεγονός πως υπήρξε καταδότης στον Ναζί ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής. Καταδότης. Καταδότης, είπες. Καταδότης. Καταδότης. Ναι, καταδότης. μάλιστα. Ναι. Ή μπορείς να πεις κατάσκοπος. Ναι. Ή σπούνιος. Ναι. Ανήκει στην ίδια τη CIA. Για κάποιο πάρα πολύ όλος περίεργος, τελευταίος όλος περίεργος, η CIA προβαίνει σε μεγάλες αποκαλυπτικότατες διαρροές. Ναι. Για, ας πούμε, που αφορούν μεγάλα ιστορικά, ας πούμε, γεγονότα, αλλά αυτές οι διαρροές ανατρέπουν τα πάντα. Λένε πως δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν ήταν έτσι τα πράγματα όπως τα καταλαβαίνουμε ακόμη και σήμερα εμείς. Δηλαδή, προσπαθεί δηλαδή σιγά σιγά να μας πει πως μας έχουν πει ψέματα διαχρονικά όσον αφορά σε όλα αυτά τα μεγάλα ιστορικά γεγονότα. Και όταν βρήκα αυτό το άρθρο στην επίσημη ιστοσελίδα της CIA, όπου μιλάει ξεκάθαρα για τον κύριο Κωνσταντίνο Καραμανλή, έπαθα μεγάλη πλάκα. Δηλαδή λέει πως εκείνη την εποχή μιλάμε, όχι, πάμε πιο πίσω, πάμε στο 1962. Ναι. Εκείνη την εποχή ήταν σε εξέλιξη μεγάλη δίκη του πρώην υφιστάμενου του Αδόλφου Χίτλερ, Ναι. ο κύριος του κυρίου Adolf Eichmann. Και ο κύριος Adolf Eichmann τελικά τον κύριο Adolf Eichmann τον εκτέλεσαν τότε. Η μεγάλη επίσημη επιτροπή της δίκης Nuremberg. Αλλά αυτό όμως που έπρεπε να αναφέρει στη δίκη ήταν ένα απόρριτο έγγραφο, το οποίο μας παρήχε η CIA τελευταίως, όπου λέει τα εξής, ότι το όνομα του Πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Καραμανλή περιλαμβάνεται πράγματι στον πίνακα των πρακτορών των γερμανικών αρχών κατοχής ως συνεργάτης του Μέρτεν ή στην εξόντωση των Εβραίων.
έχει ερμηνευτεί αυτό το έγγραφο 16 Σεπτεμβρίου του 1962. Λοιπόν, εγώ έγραψα πως, δηλαδή, θα ήθελα δηλαδή να σας πω πως αυτά τα πράγματα που είπανε για τον Καραμανλή δεν έχουν επιβεβαιωθεί, διότι όσον αφορά δίθεν, ας πούμε, εξόντωση των Εβραίων από πλευράς των νατσιστών, αποδείξεις δεν υπάρχουν. Αποδείξεις για τους θάνατος περίπου 1 εκατομμυρίου Ελλήνων υπάρχουν. Όσον αφορά όμως τους Εβραίους, κατάλαβα τι λες. Και θα σας πω ένα γρήγορο παράδειγμα. Από το 1869, προσέξτε αυτή την ημερομηνία, έως το 1945, μιλάμε για ένα μεγάλο διάστημα. Ναι. Δεν είχε γεννηθεί ακόμα ο Χίτλερ, εντάξει. Καθ' όλο αυτό το διάστημα, ισχυρίζονται οι Εβραίοι ότι καθ' όλο αυτό το διάστημα πέθαναν από τους Γερμανούς 6 εκατομμύρια Εβραίοι. Ναι. Για να καταλάβετε δηλαδή με ποια, ας πούμε, τι είδους παραμύθια έχουμε να κάνουμε. Αυτό όμως είναι άλλο θέμα, αλλά πάντως έχουμε όμως ένα επίσημο έγγραφο ενός πολιτικού, ενός πρεσβευτή της ελληνικής κυβέρνησης, όπου λέει ξεκάθαρα πως υπήρξε καταδότης των νατσιστών ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό το πράγμα το έχει αναρτήσει στην επίσημη ιστοσελίδα της η ίδια η CIA. Αλλά πάμε όμως... Ναι, πες μου. Όχι, εντάξει, ακούω, ναι, απλώς αυτά που λες είναι εντυπωσιακά, ναι, εντάξει. Ναι, έχω πάρα πολλά άλλα να σας πω, όπως η περίπτωση ενός πρώην αξιωματούχου του γερμανικού Wuffhafen SS, ναι, που υπήρξε ένας, ας πούμε, θρυλικός αξιωματικός του Χίτλερ κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος μετά τον πόλεμο βρέθηκε, δηλαδή εχμαλώθηκε, από τους Εβραίους, από την μυστική υπηρεσία της Μοσάντ, και αυτόν τον άνθρωπο, προσπαθώ να θυμηθώ το όνομα του, τέλος πάντων, τον εξεπίασαν και του είπανε ότι εσείς αφού ανήκατε δηλαδή στην νατσιστική Γερμανία, τότε θα πρέπει να μας κάνετε μια μεγάλη χάρη. Από εδώ και μπρος θα δουλέψετε για μας. Μάλιστα. Και αυτός έγινε στη συνέχεια ένας θρυλικός μυστικός πράκτορας της Μοσάντ, δηλαδή της Ισραηλής Μοσάντ. Και αντί αυτόν τον άνθρωπο να τον σκοτώσουν, να του αποσπάσουν σημαντικές πληροφορίες για τα δίθεν εγκλήματα εις βάρος των Εβραίων. Αυτό δεν το έκαναν σε αυτόν οι Εβραίοι, αλλά τον έκαναν δηλαδή έναν, ας πούμε, πολύ εξελιγμένο, ας πούμε, πράκτορα, καθώς και δολοφόνο για έως από τη Μοσάντ. Καταλαβαίνω. Μια άλλη μεγάλη περίπτωση. Ναι. Εγώ έχω έναν πολύ καλό φίλο εδώ στο Λος Άντζελες που ονομάζεται Chris Merkel. Ναι. Ο Chris είναι ένας γνωστός καθηγητής της ιατρικής, ενός μεγάλου επιστήμιου εδώ στο Λος Άντζελες. Αλλά αυτόν τον άνθρωπο όμως, τον Chris, τον γνώρισε για την πρώτη φορά το 2001. Ναι. Και όταν με είδε, είδε πως εγώ διάβαζα κάποιο βιβλίο στα ελληνικά. Και με ακούμπησε στον ώμο και μου λέει, εσείς κύριε είστε Έλληνας? Και του λέω ναι είμαι. Και μου λέει, ο πατέρας μου ήταν λόγιος και δίδασκε την γερμανική φιλοσοφία σε Έλληνες φοιτητές στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών τη δεκαετία του 30 μέχρι την έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και του είπα ότι
Θα ήθελα δηλαδή να μάθω περισσότερα πράγματα για τη ζωή του πατέρα του. Ναι. Και σιγά σιγά άρχισε να μου εκμυστερεύεται βαθιά πράγματα, όπως το γεγονός ότι εκείνη την εποχή ο πατέρας του ήταν και αξιωματικός στο Ναζί. Αλλά δεν είχε ξεσπάσει ακόμη ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Προσέξτε. Και η μητέρα του ήταν λόγιος, καθώς και καθηγήτρια του Πανεπιστήμιου των Αθηνών. Και οι δύο, και ο άνδρας και η γυναίκα, μιλούσαν άριστα την ελληνική γλώσσα, και την αργαία αλλά και την κατομιλημένη γλώσσα. Είχαν δημοσιεύσει και κάτι βιβλία στην ελληνική γλώσσα. Αλλά όταν ξέσπασε όμως ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, πήρε απόφαση ο κύριος Μέρκελ, ο πατέρας δηλαδή του Χριστό, το πρώτο του όνομα ήταν Gottfried. Πήρε απόφαση να φύγει από την Ελλάδα με προορισμό της Αμερικής, διότι τον είχαν καλέσει τότε οι ανώτεροι του από τον στρατό της Γερμανίας να γυρίσει στην Γερμανία για να συμμετάσχει δηλαδή στο πόλεμο, μαζί δηλαδή με τους συστρατιώτες του, δηλαδή από τον νατσιστικό δηλαδή στρατό. Δεν ήθελα να το κάνει αυτό και έφυγε αμέσως και πήγε στην Αμερική και ζήτησε άσυλο. Μετά όμως τον κάνανε πράκτορα, έναν από τους πρώτους πράκτορες της CIA, η πολιτική αξιωματική της Αμερικής. Αντί αυτόν τον άνθρωπο να τον βάλουν φυλακή και να του κάνουν ανάκριση για το γεγονός που υπήρξε ψηλός αξιωματούχος της νατσιστικής Γερμανίας, τον κάνανε έναν από τους πρώτους πράκτορες της CIA. Γιάννη, και μου έδωσε ο κύριος έγγραφα που τα απέδειξαν όλα. Αυτό που καταλαβαίνω, που μας λες τώρα, είναι το εξής και μου θυμίζει και αναφορές και άλλων για το ρόλο που έπαιξε ουσιαστικά το ίδιο κατεστημένο με τους Ρότσιλντ και γενικότερα ισχυρούς, οι οποίοι λέγεται και έχει γραφτεί και το έχουν πει πολλοί ότι χρηματοδότησαν το Χίτλερ. Ότι δηλαδή ο ναζισμός και αυτό που δημιούργησε ο Χίτλερ ήταν ένα παραμάγαζο αυτών που κυβερνούν πραγματικά τον κόσμο. Είναι σαν να μας λες αυτά τώρα. Ναι, όντως είναι και έγραψα και ένα άλλο πάρα πολύ διαφωτιστικό άρθρο για ένα θέμα που σχετίζεται με το θέμα που συζητάμε σήμερα, σε συνεργασία με τον κύριο Ιωάννη Παπαζήση από τη Θεσσαλονίκη, για το γεγονός πως ήταν το ίδιο το FBI που διέρευσε στο κοινό πριν από μερικά χρόνια ένα απόρριτο έγγραφο της οργάνωσης που κοινοποιήθηκε, ας πούμε, το Σεπτέμβριο του 1945 μόνο σε άλλα γραφεία του FBI. Ήταν απόρριτο έγγραφο για ένα πάρα πολύ, σχετικά με μια πάρα πολύ διαφωτιστική πληροφορία για το τι έγινε, τι απογίνηκε τελικά ο Φίρερ, ο Χίτλερ, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και σε αυτό το υπόμνημα του FBI λέει πως ο κύριος